Τραγούδι που κυκλοφόρησε από τη Δερουβαδινιά. Nando Archaeological Development Society Tamil Panruti TV. Nando India Lyrics Kavithai. Ganesan, είσαι υπέροχος. Αξίζει να λάβετε κυβερνητικά βραβεία, επειδή εργάζεστε σκληρά, εκπαιδεύετε τη νεότερη γενιά. Είστε συντηρητής σπόρων, είσαι νομισματιστής, είσαι φυλατής, τάσης αντίκες εκπαίδης. Είστε διευθυντής ταινιών μικρού μήκους, είσαι ηθοποιός, είσαι ρήτορας, είσαι ένα περιεχόμενο. Είσαι μουσική, είσαι ένας περιβαλλοντικός, είστε ένας καλλιεργητής φαρμακευτικών φυκτών. Είσαι τραγουδιστής, είστε παραγωγός ταινιών, είσαι μελετητής του Ταμίλ, είσαι φυσιοδίφης. Είστε YouTuber, είστε εραστής των ζώων. Μιλήσατε τη συνάντηση Zoom του Βρετανού Πρωθυπουργού κατά τη διάρκεια της περίοδου κορώνα. Τελικά είστε ένας καλός άνθρωπος. Το όνομά σας ήταν στο φεγγάρι και τον Άρη. Ναι, η NASA το έθεσε. Ναι, είναι αλήθεια. Το όνομά σας ήταν στο φεγγάρι και τον Άρη. Ευχαριστώ NASA για αυτά τα βραβεία. Είστε ένας πολύ ταλαντούχος άνθρωπος, ζώντας για την εκπαίδευση των νέων. Ο κόσμος γνωρίζει το ταλέντο σας, αλλά οι άνθρωποι σας δεν γνωρίζουν για εσάς. Είσαι πράσινος πρωταθλητής, είσαι Τάμι Κέμαλ. Ναι, η κυβέρνηση Τάμιλ Ναντού σας ξέρει. Η Ινδία θα εκδώσει το βραβείο Padma Shri σύντομα. Τότε οι άνθρωποι σας θα σας γνωρίζουν. Κάποιοι θα κάνεις αν είσαι υπέροχος. Ναι, εργάζεστε για νεότερη γενιά. Κάποιοι θα κάνεις αμό, θα σας τιμήσει σύντομα. Ο κόσμος θα σας τιμήσει σύντομα. Κάποιοι θα κάνεις αν είσαι υπέροχος. Τραγούδι που κυκλοφόρησε από τη Δερουβαδινιά. Nando Archaeological Development Society Tamil Panruti TV. Nando India Lyrics Kavithai. Ganesan, είσαι υπέροχος. Αξίζει να λάβετε κυβερνητικά βραβεία, επειδή εργάζεστε σκληρά, εκπαιδεύετε τη νεότερη γενιά. Είστε συντηρητής σπόρων, είσαι νομισματιστής, είσαι φυλατής, τάσης αντίκες εκπαίδης. Είστε διευθυντής ταινιών μικρού μήκους, είσαι ηθοποιός, είσαι ρήτορας, είσαι ένα περιεχόμενο. Είσαι μουσική, είσαι ένας περιβαλλοντικός, είστε ένας καλλιεργητής φαρμακευτικών φυκτών. Είσαι τραγουδιστής, είστε παραγωγός ταινιών, είσαι μελετητής του Ταμίλ, είσαι φυσιοδίφης. Είστε YouTuber, είστε εραστής των ζώων. Μιλήσατε τη συνάντηση Zoom του Βρετανού Πρωθυπουργού κατά τη διάρκεια της περίοδου κορώνα. Τελικά είστε ένας καλός άνθρωπος. Το όνομά σας ήταν στο φεγγάρι και τον Άρη. Ναι, η NASA το έθεσε. Ναι, είναι αλήθεια. Το όνομά σας ήταν στο φεγγάρι και τον Άρη. Ευχαριστώ NASA για αυτά τα βραβεία. Είστε ένας πολύ ταλαντούχος άνθρωπος, ζώντας για την εκπαίδευση των νέων. Ο κόσμος γνωρίζει το ταλέντο σας, αλλά οι άνθρωποι σας δεν γνωρίζουν για εσάς. Είσαι πράσινος πρωταθλητής, είσαι Τάμι Κέμαλ. Ναι, η κυβέρνηση Τάμιλ Ναντού σας ξέρει. Η Ινδία θα εκδώσει το βραβείο Padma Shri σύντομα. Τότε οι άνθρωποι σας θα σας γνωρίζουν. Κάποιοι θα κάνεις αν είσαι υπέροχος. Ναι, εργάζεστε για νεότερη γενιά. Κάποιοι θα κάνεις αμό, θα σας τιμήσει σύντομα. Ο κόσμος θα σας τιμήσει σύντομα. Κάποιοι θα κάνεις αν είσαι υπέροχος. Τραγούδι που κυκλοφόρησε από τη Δερουβαδινιά. Nando Archaeological Development Society Tamil Panruti TV. Nando India Lyrics Kavithai. Ganesan, είσαι υπέροχος. Αξίζει να λάβετε κυβερνητικά βραβεία, επειδή εργάζεστε σκληρά, εκπαιδεύετε τη νεότερη γενιά. Είστε συντηρητής σπόρων, είσαι νομισματιστής, είσαι φυλατής, τάσης αντίκες εκπαίδης. Είστε διευθυντής ταινιών μικρού μήκους, είσαι ηθοποιός, είσαι ρήτορας, είσαι ένα περιεχόμενο. Είσαι μουσική, είσαι ένας περιβαλλοντικός, είστε ένας καλλιεργητής φαρμακευτικών φυκτών. Είσαι τραγουδιστής, είστε παραγωγός ταινιών, είσαι μελετητής του Ταμίλ, είσαι φυσιοδίφης.
Είστε YouTuber, είστε εραστής των ζώων. Μιλήσατε τη συνάντηση Zoom του Βρετανού Πρωθυπουργού κατά τη διάρκεια της περίοδου κορώνα. Τελικά είστε ένας καλός άνθρωπος. Το όνομά σας ήταν στο φεγγάρι και τον Άρη. Ναι, η NASA το έθεσε. Ναι, είναι αλήθεια. Το όνομά σας ήταν στο φεγγάρι και τον Άρη. Ευχαριστώ NASA για αυτά τα βραβεία. Είστε ένας πολύ ταλαντούχος άνθρωπος, ζώντας για την εκπαίδευση των νέων. Ο κόσμος γνωρίζει το ταλέντο σας, αλλά οι άνθρωποι σας δεν γνωρίζουν για εσάς. Είσαι πράσινος πρωταθλητής, είσαι Τάμι Κέμαλ. Ναι, η κυβέρνηση Ταμιλνάντου σας ξέρει. Η οποία θα εκδώσει το βραβείο παγκοσμίως σύντομα. Τότε οι άνθρωποι σας θα σας γνωρίζουν. Κάποιοι χαρικάνεις αν είσαι υπέροχος. Ναι, εργάζεστε για νεότερη γενιά. Κάτι θα έκανε σαμό, θα σας τιμήσει σύντομα. Ο κόσμος θα σας τιμήσει σύντομα. Κάτι θα έκανε αν είσαι υπέροχος.